Πίσω να μην καούμε. Εγώ βλέπω την τούρτα. Μπράβο, την τούρτα. Να το δύο. Μακριά, όχι το χεράκι. Το 9. Να μου τραγουδήσετε. Ναι. Κία. Ρία. Χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις Με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίσεις. Τη νιώθεις το φως. Και όλοι λένε ένα στο φως. Να μία. Και τώρα στα αγγλικά. Happy birthday Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday to you. Και τσάν, τσιντσόν, Τσον τσι τσι τσιντσόν. τσαν τσι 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 τσον. Τσαν τσι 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 τσαν τσι τσι τσι. Να πατήσω. Κύριε, να πατήσω.